Δεν είναι η πρώτη φορά που αναφέρουμε ότι ο άνθρωπος είναι ένα βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Βίος, βιολογία, το σώμα μας, ψυχή, ό,τι έχει να κάνει με το συναίσθημά μας, με τις σκέψεις μας και κοινωνία, οι κοινωνικές μας επαφές, οι άνθρωποι που μας επηρεάζουν, οι άνθρωποι με τους οποίους ερχόμαστε σε επαφή. Όταν ένας από τους τρεις τομείς δυσλειτουργεί, είναι φυσικό και αναμενόμενο να επηρεάσει και τους άλλους δύο τομείς. Στην περίπτωση των ψυχοσωματικών συμπτωμάτων, που μπορεί να οδηγήσουν σε ψυχοσωματικές ασθένειες, η περιοχή του συναισθήματος ή η περιοχή των κοινωνικών επαφών κατά κάποιο τρόπο δεν λειτουργεί με έναν τρόπο αποτελεσματικό. Όλο αυτό λοιπόν αντανακλάται στο σώμα. Όλο και περισσότεροι γιατροί αναγνωρίζουν ότι ο ψυχολογικός παράγοντας είναι η αιτία πολλών ψυχοσωματικών συμπτωμάτων. Μερικούς από αυτούς είναι ο πόνος στη μέση, η χρόνια κόπωση, η ρινορραγία, ο πονοκέφαλος και κυρίως οι μικρανίες, το σύνδρομο του ευερέθους του εντέρου, το βροχικό άσθμα, η απώλεια μνήμης η οποία δεν συνδέεται με την νόσο του Αλτσχάιμερ, σε αρκετές περιπτώσεις και ο καρκίνος. Έχουν γίνει διάφορες μελέτες και έχουν αποδειχτεί ότι ακόμα και στον καρκίνο, με μια καλή ψυχολογική υποστήριξη, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Και από την άλλη πλευρά, οι λόγοι που πιθανόν να οδηγήσουν κάποιον άνθρωπο να νοσήσει από καρκίνο μπορεί να έχουν ψυχολογική βάση. Το σώμα λοιπόν δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από την ψυχή, δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από τα συναισθήματα, από τις σκέψεις και από τις κοινωνικές επαφές που ενδεχομένως κάποιες από αυτές να μην λειτουργούν με έναν τρόπο ασφαλή, με έναν τρόπο με τον οποίο να μας δίνεται η δέουσα και απαραίτητη ελευθερία έτσι ώστε να κινηθούμε. Οι γονείς θα έχουν παρατηρήσει ότι τα μικρά παιδιά σε περίπτωση που νιώθουν αρνητικά συναισθήματα, φόβο, ντροπή, αγωνία, άγχος, παραπονιούνται για ένα πόνο στη κοιλιά. Οτιδήποτε έχει να κάνει με την περιοχή της κοιλιάς, με τα σπλάχνα, έχει να κάνει κυρίως με την περιοχή του συναισθήματος. Τα μικρά παιδιά λοιπόν αποκωδικοποιούν ή με κάποιο τρόπο προειδοποιούν ότι κάτι δεν συμβαίνει καλά και παραπονιούνται συχνά για πόνο στη γυλίτσα τους. Σε μεγαλύτερες ηλικίες τώρα και ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί κάποιος, μπορεί να παρουσιάσει διάφορα ψυχοσωματικά συμπτώματα, τα οποία με τη σειρά τους μπορεί να οδηγήσουν σε διάφορες ψυχοσωματικές ασθένειες. Το σώμα λοιπόν δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από τα συναισθήματα, δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από τις σκέψεις μας, δεν λειτουργεί ανεξάρτητα από τις επαφές μας. Κατά κάποιο τρόπο μας τυπά το καμπανάκι, μας προειδοποιεί ή από την άλλη πλευρά μπορεί να μας παρακινήσει ότι κάτι δεν λειτουργεί σωστά. Το βαθύτερο πρόβλημα που συνήθως κρύβεται πίσω από όλες αυτές τις ψυχοσωματικές ασθένειες συνήθως είναι το άγχος και η κατάθλιψη. Είναι δύο περιπτώσεις από τις οποίες συνήθως πυροδοτούνται και όλα τα υπόλοιπα. Το σύνδρομο του καλού παιδιού, από την άλλη πλευρά, οι κρίσεις πανικού είναι τρόποι με τους οποίους κατά κάποιο τρόπο προειδοποιεί το σώμα ότι κάτι συμβαίνει, κάτι δεν πηγαίνει και τόσο σωστά. Είναι μια καλή ευκαιρία λοιπόν να κάνουμε μια ψυχολογική παρατήρηση, μια βουτιά στο βαθύτερο εσωτερικό μας σε αυτό και να δούμε τι ακριβώς μας συμβαίνει σε αυτό το συγκεκριμένο χωρόχρονο. Αν οι σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας έχουν τον απαραίτητο χώρο για να μπορούν να εκφραστούν, αν οι κοινωνικές μας επαφές λειτουργούν με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να νιώθουμε ασφαλείς, να νιώθουμε ικανοποιημένοι. Και από εκεί και μετά μπορεί να μας δώσει ένα πολύ καλό μήνυμα το σώμα ότι κάτι συμβαίνει και ίσως θα έπρεπε τα πράγματα να τα δούμε με ένα διαφορετικό τρόπο, με βασικότερο και απότερο σκοπό να ζούμε καλύτερα. Σας ευχαριστώ.